Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, λοιπόν, και όπως βλέπετε αυτό είναι το τρίτο βίντεο που έχω κάνει voice record, δηλαδή βίντεο με τη φωνή μου. Και τώρα θέλω να μιλήσουμε λίγο. Νιώθω πολύ τέλεια, ξέρω πως καταλάβατε, νιώθω πολύ ευχαριστημένη με αυτά που έχουν γίνει. Έχω πάει τέρμα viral βίντεο, αλλά όχι τέρμα. Τέλος πάντων, έχω πολλά βίντεο με πολλές προβολές, 3.000 με το πιο viral και χαίρομαι πάρα πολύ. Νιώθω πολύ ικανοποιημένη και θα σας ζητήσω μια χάρη. Μπορείτε σας παρακαλώ να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Γλυκερία, δηλαδή τη φίλη μου την Ελένη. Προσπαθείτε αυτή και όπως βλέπετε έχουμε φτάσει στις 82 εγγραφές και θα ήθελα να τη βοηθήσουμε. Λοιπόν, όσο μπορείτε πατήστε εγγραφή Γλυκερία, γράφετε έτσι. Περιμένετε. Έτσι γράφετε. Γλυκερία. Έτσι. Και αυτό το κανάλι, δηλαδή αυτό τώρα που έγραψα μόλις τώρα στο chat, τη Γλυκερία, θέλω να σας παρακαλώ να την κάνετε εγγραφή, γιατί είναι στις 38 εγγραφές, 38, και εγώ είμαι 82. Θα ήθελα να βοηθήσουμε λίγο και τη φίλη μου. Τι λέτε, μπορούμε να τα έχουμε? Πάμε, πιστεύω το έχετε. Λοιπόν, και by the way, είστε ό,τι καλύτερο και ευχαριστώ για την υποστήριξη για τόσο καιρό. Ειλικρινά, δηλαδή είστε ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ, χίλια ευχαριστώ. Δεν έχω λόγια. Και τι ήθελα να πω? Ναι. Δεν μου λέτε, θέλετε να βοηθήσουμε την Ελένη? Εσείς τι λέτε? Πιστεύω η Ελένη θα τα καταφέρει και κάνει πολύ ωραία short. Πατήστε και like. By the way, ας τερματίσουμε αυτό το tower. Είναι πολύ δύσκολο, μπρο. Θα το τερματίσουμε σε 10 ώρες κυριολεκτικά. Λοιπόν, πάμε. Έλα. Άρα και πάλι παιδιά, είστε ό,τι καλύτερο και χίλια ευχαριστώ και πάλι. Ποιο είναι το δεύτερο? Θα ανεβούμε γρήγορα. Έλα. Ακόμα την αρχή είναι by the way. Έλα πεθαίνω. Και όλα πέφτω. Ανέβα Μαρία. Και τα επόμενα γιατί μόλις τώρα που βλέπετε έχει δεύτερα. Ναι. Και boom. Τέλος πάντων, όσοι θέλουν να κάνουμε Q&A, ας πάμε αυτό το βίντεο στις 40 προβολές και στα 40 likes. Τι λέτε, το έχουμε? Εγώ πιστεύω μπρο, είναι πολύ δύσκολο. Κυριολεκτικά τώρα. Μπρο, πώς γιατί έχει και φαίνεται τεράστιο. Παραλίγο να πεθάνω. Ναι, άσχετο. Πέθανα μισό. Ναι, άσχετο, το ξέρω. Και τη Γλυκερία, τη φίλη μου, τη στέψουμε να... Ναι, στέψτε παιδιά ότι η Ελένη κάνει τέλεια βίντεο. Απλά πηγαίνετε στο κανάλι, πατήστε το κουμπάκι της εγγραφής και άμα θέλετε και να το είπα 40 προβολές, 40 like. Επίσης, και όποιος θέλει ξανά βίντεο με τη φωνή μου, αλλά σε live, πάμε στα 10 σχόλια, πιστεύω τα έχετε. Θα το πάμε. Είναι δύσκολο κι αυτό. Μπρο, πώς θα το τερματίσω? Ωραία, έλα. Ωραία. Τελικά δεν ήταν δύσκολο, απλά εγώ έκανα τόσο ώρα βλέπεις.
10 ώρες μετά. Λοιπόν, πάμε. Έλα. Πάμε. Επίσης να ξέρετε ότι η Ελένη είναι φίλη μου και ο Κωνσταντίνος, ο Κωνσταντάσιο μου. Ξέρετε που έκανα βίντεο που με τον Γκόνζαλο Τρέντ. Εκείνο το βίντεο με τον ήχο, με τον Τζέι που ήταν ναι που έλεγα και με το It's Only. Με τέλος πάντων πολύ άσχετα. Αλλά είναι φίλοι μου ο Κωνσταντίνος και η Ελένη. Οπότε σας παρακαλώ κάντε την εγγραφή. Τα κανάλια μου μεταξύ στο κανάλι μου που βλέπετε έχω 5 κανάλια. Όχι μαζί. Ξέρετε εκεί κάτω, τέρμα κάτω. Είναι η Γλυκερία, η Ελένη, πώς την πες, και τα δύο του κανάλια είναι αυτά. Και πάνω και τα Κοτοπόπλα 500 και The Official. Roblox. Το Roblox, παιδιά, είναι ό,τι καλύτερο. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτά για σήμερα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το like και την εγγραφή. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας! Γεια!